Μια νέα τεχνολογία χρησιμοποιεί ακτίνες laser για να φορτίζει drones ενώ βρίσκονται στον αέρα, ανοίγοντας έτσι τον δρόμο για την προοπτική της απεριόριστης πτήσης. Το σύστημα λειτουργεί μέσω του συνδυασμού ενός πομπού στο έδαφος και ενός δέκτη επάνω στο drone, γνωστό και ως μη επανδρωμένο εναέριο όχημα. Ο πομπός ενσωματώνει προηγμένο λογισμικό, που επιτρέπει τον ακριβή έλεγχο της δέσμης laser, καθώς και υλικό ικανό να υποστηρίζει μετάδοση ισχύως σε επίπεδα χιλιάδων βατ. Για λόγους σύγκρισης, τα συνήθεια εργαστηριακά laser λειτουργούν σε επίπεδα milliwatt, δηλαδή χιλιοστά του βατ. Το λογισμικό δίνει τη δυνατότητα στον πομπό να κλειδώνει σε συνεργαζόμενους στόχους και να τους παρακολουθεί ενεργά, επιτρέποντας την ασφαλή μεταφορά ενέργειας στο όχημα, ακόμη και κατά τη διάρκεια της πτήσης. Ο πομπός μπορεί να λειτουργεί σε ύψη έως και 1500 μέτρα. Για λόγους σύγκρισης, το επιχειρησιακό ύψος πτήσης ενός drone συλλογής πληροφοριών, επιτήρησης και αναγνώρισης του Αμερικανικού στρατού κυμαίνεται από 46 έως 305 μέτρα πάνω από το έδαφος και φτάνει τα 10.500 πόδια πάνω από τη στάθμη της θάλασσας. Μεγαλύτερα drones μπορούν να επιχειρούν σε ύψη έως και 60.000 πόδια. Παράλληλα, το ενσωματωμένο λογισμικό ελέγχου μπορεί να διασυνδεθεί με το λογισμικό του UAS, προσφέροντας παρακολούθηση τηλεμετρίας και δυνατότητες ελέγχου. Αυτή η διαλειτουργικότητα επιτρέπει την ανταλλαγή δεδομένων και εντολών μεταξύ του συστήματος παρακολούθησης και ελέγχου της δέσμης της Powerlight και των ενσωματωμένων συστημάτων αεροηλεκτρονικής και τηλεμετρίας του drone. Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να αποστέλλονται στους χειριστές στο έδαφος πληροφορίες για το επίπεδο φόρτισης της μπαταρίας, ώστε να προσαρμόζουν δυναμικά την παροχή ισχύως και να διασφαλίζουν ότι η ενέργεια μεταδίδεται αποδοτικά, με το λέιζερ να παραμένει διαρκώς εστιασμένο στο στόχο.